Να μην τα πω εγώ, στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής είναι η κυρία Θάλια Καζάζογλου. Καλή σας ημέρα, κυρία Καζάζογλου. Καλημέρα. Είχατε λοιπόν μία φροντίδα παραπάνω να μαζέψετε αυτές τις υπογραφές σχετικά με αυτό το θέμα, ζητώντας άμεσα μέτρα και να τις πάτε στο Κοινοβούλιο. Πέστε μας πώς ήρθε αυτή η πρωτοβουλία, έτσι στο δικό σας το μυαλό, και κάτω από ποια ομπρέλα, υπάρχει, έγινε όλη αυτή η εκστρατεία που συγκέντρωσε αυτές τις υπογραφές. Νομίζω είναι μεγάλο μέγεθος, έτσι δεν είναι? Ναι. Αν σκεφτούμε ότι μιλάμε και παγκόσμια για σχεδόν 7 εκατομμύρια υπογραφές, είναι ένα σημαντικό νούμερο, πολύ μεγάλο νούμερο. Αυτό λοιπόν που έγινε στην Ελλάδα είναι ένα κομμάτι μιας παγκόσμιας εκστρατείας. Ακριβώς. Είναι μια παγκόσμια εκστρατεία, η οποία δεν είναι κάτι που ξεκίνησε σήμερα, έχει ξεκινήσει εδώ και 3 χρόνια. Με σκοπό βήμα-βήμα να μπει ένα τέλος στη σεξουαλική εμπορία των παιδιών. Συγκεκριμένα... Τώρα εδώ βέβαια, κυρία Καζάζογλου, μιλάμε για μια χώρα, ας μην μιλήσουμε για τις άλλες, αλλά μιλάμε για μια χώρα που βλέπουμε πάρα πολύ συχνά. Θα μιλήσω για ένα θέαμα που το βλέπουμε στα φανάρια των δρόμων, έτσι. Αυτά τα παιδιά δεν είναι δυνατόν να έχουν φυτρώσει εκεί. Όχι, βέβαια. Βέβαια, θα ήθελα να διευκρινίσω ότι η εκστρατεία αυτή κυρίως αναφέρεται στο κομμάτι της σεξουαλικής εμπορίας παιδιών και όχι γενικότερα της παιδικής εργασίας. Και όλη η έρευνα και η μελέτη που έχει από πίσω με τα στοιχεία για κάθε χώρα βασίζεται κυρίως στη σεξουαλική εμπορία. Νομίζω ότι αυτό είναι και το σημαντικό, γιατί ξέρετε, είναι αυτό που συμβαίνει πίσω από τις κλειστές πόρτες. Ακριβώς, που δεν βλέπουμε, γιατί το άλλο το βλέπουμε, ναι. Ναι, αλλά... Και αυτό είναι και το ζητούμενο, να δημιουργηθεί λίγο ενημέρωση γύρω από το θέμα, γιατί για μας ήταν συγκλονιστικό όταν πρώτο αρχίσαμε να ενημερωνόμασταν η άγνοια που είχαμε γι' αυτό ακόμα και εμείς. Δηλαδή, κανείς μας δεν φανταζόταν ότι 1,2 εκατομμύρια παιδιά κάθε χρόνο πέφτουν θύματα εμπορίας, σεξουαλικής εμπορίας. Ή κανείς από εμάς δεν ήξερε ότι η εμπορία των ανθρώπων είναι η τρίτη μεγαλύτερη δραστηριότητα μετά το εμπόριο ναρκωτικών και των όπλων. Και μιλάμε για 27 δις το χρόνο. Κέρδη, μόνο από αυτό. Συγκλονιστικά είναι τα 1,2 εκατομμύρια παιδιά. Κάθε χρόνο. Και υπολογίζεται επίσης ότι λένε ότι αυτό το νούμερο είναι πολύ μικρότερο από την πραγματικότητα, γιατί όπως είπατε και εσείς πριν, είναι πίσω από τις πόρτες. Είναι ένα θέμα που ξέρουμε ελάχιστα γι' αυτό. Τώρα εσείς είχατε αυτή την πρωτοβουλία να συγκεντρώσετε υπογραφές και να πάτε στον εκπρόσωπο του. Καταρχήν, ποιον είδατε στη Βουλή? Είδαμε τον βουλευτή κύριο Κατρίνη, ο οποίος μας υποδέχτηκε ως εκπρόσωπος της Βουλής και παραδώσαμε τις υπογραφές. Εδώ να πούμε ότι τις υπογραφές αυτές που είναι... Ουσιαστικά μιλάμε για πάνω από 100.000 πολίτες που υπέγραψαν αυτή την εκστρατεία, ζητώντας συγκεκριμένα μέτρα. Ξεκινήσαμε τη συλλογή τους τον Σεπτέμβριο και παραδώσαμε τώρα στο κύριο Κατρίνη, μεταφέροντας αυτό το μήνυμα. Το μήνυμα είναι ότι ζητάμε με τις υπογραφές αυτές για την Ελλάδα άμεσα μέτρα πρόληψης που θα βασίζονται στην ενημέρωση του κοινού, γιατί θεωρούμε ότι γνωρίζουμε ελάχιστα γι' αυτό και ότι θα πρέπει να γίνουν συγκεκριμένες ενέργειες για να ενημερωθεί ο κόσμος. Και το σημαντικότερο, παρά τις προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε ως χώρα, είναι επιτακτική ανάγκη να γίνει ξενώνας. Αυτή τη στιγμή δεν λειτουργεί κανένας ξενώνας για παιδιά θύματα σεξουαλικής εμπορίας. Που σημαίνει οποιοδήποτε παιδί θύμα δεν μπορεί να λάβει την προστασία που δικαιούται και οφείλουμε να του δώσουμε. Βεβαίως, γιατί όταν ένα παιδί θέλει να διαφύγει από μια τέτοια κατάσταση, το πρώτο που αντιμετωπίζει είναι πού θα πάει. Λοιπόν, ο ξενώνας, αυτός που θέλετε να δημιουργήσετε, δεν είναι... ίσως είναι το κλειδί για να θωρακίσει αυτά τα παιδιά. Ακριβώς. Λοιπόν, ζητάτε μέτρα, λέτε ότι πρέπει να δημιουργηθεί αυτός ο ξενώνας. Τι σας είπαν? Ναι. Ξέρετε, γελάω λίγο πικρά, γιατί εντάξει, είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, από ό,τι φαίνεται και από τα νούμερα που μας είπατε. Μας έχει απασχολήσει βεβαίως ελάχιστα. Η υποδοχή ήταν αρκετά θετική. Ο κύριος Κατρίνης, είναι αλήθεια ότι ασχολείται με το συγκεκριμένο θέμα, γιατί είναι αρμόδιος για την εκστρατεία, μια άλλη αντίστοιχη ευρωπαϊκή εκστρατεία, One in Five, που αφορά για την εμπορία παιδιών. Γνώριζε για το θέμα, δεσμεύτηκε ότι θα ενημερώσει το Κοινοβούλιο και θα κάνει ό,τι είναι δυνατόν για την εκτέλεση των σκοπών. Εδώ όμως θέλω να πω ότι και εμείς από τη σειρά μας, σε συνεργασία με την μη κυβερνητική οργάνωση Ομπρέλα, που είναι ο τοπικός συνεργάτης εκστρατείας, δεν σταματάμε εδώ. Δηλαδή θα υπάρξει επαφή, θα υπάρξει συνέχεια, προκειμένου να διασφαλίσουμε ότι στους επόμενους μήνες θα γίνουν κάποια βήματα.
Εκκρεμεί ούτως ή άλλως. Δηλαδή θα ξαναπάτε στο Κοινοβούλιο. Θα ζητούμε ενημέρωση. Και επίσης θα κοιτάξουμε και εμείς τι άλλες ενέργειες σε συνεργασία με ΜΚΙ οργανώσεις μπορούμε να κάνουμε για να διασφαλίσουμε ότι το θέμα θα παραμείνει στο προσκήνιο και η κυβέρνηση και η Βουλή θα λάβει την πίεση που πρέπει να λάβει για να προχωρήσει σε αυτά που οφείλει να προχωρήσει. Επίσης, το Σεπτέμβρη έχουμε την παράδοση των παγκόσμιων υπογραφών που ελπίζουμε να πιάσουμε τις 7 εκατομμύρια υπογραφές παγκόσμια στα Ηνωμένα Έθνη. Και τα Ηνωμένα Έθνη επίσης με τη σειρά τους, τα κράτη-μέλη θα τα πιέσουν προς αυτές τις κατευθύνσεις. Να κάνουν τις απαραίτητες δηλαδή αλλαγές προκειμένου να μπει ένα τέλος σε αυτό. Τώρα, για να έρθουμε πάλι στη χώρα μας, ας ανοίξουμε. Στο εξωτερικό έχουν γίνει κάποια βήματα, περισσότερα ίσως. Τα πρώτα θετικά που ξεκινάνε, με πρώτη ξεκίνησε τη Μάλτα, όπου ήδη τον Ιανουάριο του 2011, στα πλαίσια αυτής της εκστρατείας και των υπογραφών που συγκεντρώθηκαν, θεσπίστηκαν νέοι νόμοι που απαιτούνταν στη χώρα αυτή για να προστατεύονται τα παιδιά και οι νέοι από την εμπορία για σεξουαλικούς σκοπούς. Το δεύτερο καλό νέο έρχεται από την Ευρώπη, όπου υιοθέτησε μια επιπλέον νομοθεσία, μια διρεκτίβα από τα Ηνωμένα Έθνη, που τα αντίστοιχα μάλλον Υπουργεία Δικαιοσύνης των χωρών δεσμεύτηκαν να την ακολουθήσουν, που μας δίνουν μάλλον ακόμα περισσότερη προστασία για τα θύματα. Και ένα πρόσφατο που δεν έχω ενημερωθεί ακόμα γιατί ήταν πολύ πρόσφατο, έρχεται από την Δανία, που όμως αφορά πάλι την νομοθεσία τους, κάποιες επιπλέον πρωτοβουλίες που πήραν. Να λοιπόν, που μια ιδέα που μοιάζει απλοϊκή, έτσι, να συγκεντρώσουμε υπογραφές, δηλαδή να πούμε εδώ υπάρχει ένας κόσμος που ενδιαφέρεται, είναι ευαισθητοποιημένος, υπάρχει ένα κίνημα πολιτών που ασχολείται και με αυτό το θέμα, έφερε ήδη κάποια αποτελέσματα. Εδώ οι άνθρωποι που τους λέμε επώνυμους, εμένα δεν μου αρέσει αυτό γιατί καθένας έχει το όνομά του. Τέλος πάντων, είναι όμως κάποιοι συμπολίτες μας και εδώ και στο εξωτερικό, αν υποθέσουμε ότι όλοι είμαστε μια κοινότητα παγκόσμια, που ακριβώς επειδή είναι γνωστοί στο κοινό, μερικές φορές και ως πρότυπα, καλός ή κακός, αυτό δεν το εξετάζουμε τούτη την ώρα, όμως είναι γνωστοί, έχουν μια ακτινοβολία και ίσως η γνώμη τους, η ευαισθητοποίηση που θα δείξουν συμμετέχοντας σε μια εκστρατεία, είναι κάτι που θα παρακινήσει κι άλλους έτσι, να έρθουν σε αυτό το κίνημα. Υπάρχουν και τέτοιοι, έτσι δεν είναι? Ναι, και μας βοήθησαν πολύ, είναι η αλήθεια, στην έναρξη της εκστρατείας, γιατί ξέρετε αυτό βοήθησε στο να ανοιχτεί λίγο το θέμα, να τραβήξει προσοχή και να οθήσει έτσι τον κόσμο να υπογράψει την εκστρατεία. Θέλω να πω βέβαια όμως ότι το μεγάλο κομμάτι είναι αυτός ο κόσμος, είναι οι 100.000 πολίτες, οι οποίοι μέσα στα καταστήματα ή ηλεκτρονικά κατέθεσαν αυτή την υπογραφή και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί όπως είπατε πριν, μερικές φορές μπορεί να φαντάζονται τοπικά. Αλλά η εμπειρία μου μέσα από αυτές τις εκστρατείες που διοργανώνουμε όλα αυτά τα χρόνια δείχνει ότι τα μικρά πράγματα, όσο μικρά και αν φαντάζουν, που για μας είναι απλά μια υπογραφή την ώρα που ψωνίζουμε κάτι ή ηλεκτρονικά, μπορεί να κάνει τη διαφορά. Και μπορεί να κάνει τη διαφορά σε συγκεκριμένη περίπτωση δίνοντας στα παιδιά αυτό που τους αξίζει, που είναι η αγάπη, η προστασία και σεβασμός και το να ζουν σε ένα κόσμο με ασφάλεια, που όπως δικαιούνται όλα τα παιδιά, όπως είχαμε και εμείς. Και αυτό είναι η υποχρέωση όλων ημών των ενηλίκων, έτσι, η πρωταρχική ίσως υποχρέωση. Όσο δύσκολη και αν είναι η καιρή μας, αυτό είναι μια προτεραιότητα που πρέπει να την έχουμε όλοι, γιατί μιλάμε για παιδιά. Τώρα, επειδή είπαμε για τους σε εισαγωγικά, εγώ με χαρά είδα σε αυτόν τον κατάλογο και κάποιους ανθρώπους εδώ από την παιδιά της ΕΡΤ και εντάξει είναι ο Στέλιος ο Κούλογλου, είναι ο Κώστας ο Βαξεβάνης, είναι η Λένα Αρώνη, μαζί με άλλους, έτσι, τον Νίκο Αλιάγα, τη Ζέτα Δούκα, την Ελισάβετ Κωνσταντινίδου, τον Σωτήρη Ξενάκη, τον Πάνο Μουζουράκη, τη Μαρία Καβογιάννη, τον Τάκη Διαμαντόπουλο, τη Βίκη Γαγιά, Κατερίνα Τσάβαλου και πολλοί άλλοι που πιθανώς αυτή την ώρα τους ξεχνάμε. Τώρα εσείς εκπροσωπείτε μια εταιρεία, έτσι δεν είναι, μια εταιρεία καλλιτικών, είστε υπεύθυνοι επικοινωνίας. Πώς έτσι μπλεχτήκατε, ξέρετε, χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη. Πώς μπλεχτήκατε με όλο αυτό το θέμα? Θα έλεγα ότι για μας είναι συνώνυμο όσο είναι και τα προϊόντα μας, δηλαδή της φιλοσοφίας μας. Γιατί είναι από την πρώτη μέρα δράσης, ύπαρξης μάλλον, της εταιρείας αυτής, είναι άμεσα συνδεδεμένο με τη φιλοσοφία της. Πίσω από όλο αυτό ήταν έμπνευση, πηγή, η ιδρύτρια της εταιρείας η Άνιτα Ρόντικ, η οποία πίστευε σε έναν διαφορετικό τρόπο
επιχειρηματικότητας, ναι. έτσι, ναι. Όπου ήταν συνώνυμο δηλαδή ότι η επιχειρηματικότητα οφείλει να πηγαίνει με την κοινωνική ευθύνη. Έτσι λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια, που είναι περισσότερα από 30 χρόνια, έχει κάνει σημαντικές εκστρατείες και πρωτοβουλίες που σε αυτό που λέγαμε πριν κατάφεραν να κάνουν τη διαφορά. Νομίζω αρκετοί γνωρίζουν την εκστρατεία ενάντια στα πειράματα στα ζώα, που ήταν μια πολύ μεγάλη κίνηση. Ήταν η πρώτη εταιρεία που άνοιξε αυτό το κομμάτι. Εκστρατείες για το περιβάλλον, για τα ανθρώπινα δικαιώματα, αλλά και πρωτοστάτησε και σε ένα κομμάτι όπως είναι το δίκαιο εμπόριο με κοινότητες, γιατί η πλειοψηφία των προϊόντων, πάνω από το 70%, έχει συστατικά που προέρχονται από το δίκαιο εμπόριο με κοινότητες, από τις 4 γωνιές του πλανήτη. Ναι. Ανακυκλωμένες συσκευασίες, κάποια χρήματα για την πρόληψη του AIDS. Είναι αυτό που λέμε εταιρείες κοινωνικής ευθύνης, έτσι. Νομίζω είναι το μέλλον. Πρέπει να βλέπουμε συχνά εταιρείες να έχουν αυτό τον προσανατολισμό. Ακριβώς. Και αυτό είναι κάτι που ενδιαφέρει και ίσως θα πρέπει να ενδιαφέρει και τον καταναλωτή. Αυτό που έχει σημασία είναι αυτό που συγκεντρώσατε, είναι αυτό που κάνατε ήδη και πάνω από όλο αυτό που είπατε, αυτό που θα κάνετε στο μέλλον. Αυτός ο ξενώνας πρέπει να γίνει. Θα έπρεπε να τον κάνει, να τον έχει η πολιτεία. Δεν πειράζει, ας τον κάνουμε εμείς οι πολίτες, έτσι δεν είναι? Το θέμα είναι να καταφέρουμε να το έχουμε, να ασκήσουμε την πίεση που πρέπει να ασκήσουμε για να γίνει αυτό πραγματικότητα. Τώρα στο θέμα της ενημέρωσης, και εκεί νομίζω δεν πηγαίνουν καλά τα πράγματα, κυρία Καζάζογλου, και σας το λέω γιατί εσείς είστε ένας άνθρωπος που ασχολείται με την ενημέρωση. Έτσι, δεν μιλώ για την εκστρατεία, μιλώ για τη δυνατότητα που έχουν τα παιδιά να γνωρίζουν ότι μπορεί να τους συμβεί στην καθημερινότητά τους και πώς πρέπει να αντιδράσουν. Εδώ, εντάξει, είναι και η ελληνική κοινωνία ίσως κλειστή σε αυτό το θέμα. Σπάνια μιλάμε και εμείς οι γονείς στα παιδιά μας για τέτοια θέματα. Νομίζουμε ότι δεν θα συμβεί στο δικό μας παιδί. Όχι, και θα έλεγα επίσης ότι είναι και ένα κομμάτι λίγο των ΜΚΟ, των μη κυβερνητικών οργανώσεων, ότι στην χώρα μας δεν βλέπουμε πολύ συχνά να γίνονται πράγματα street events, ενώ ενέργειες στο δρόμο που θα μπορούσαν να μεταφέρουν ένα δυνατό μήνυμα και να βοηθήσουν στην ενημέρωση του κόσμου. Είναι ένα κομμάτι που και εκεί έχουμε δρόμο. Και νομίζω ότι θα πρέπει να κινηθούμε στους επόμενους μήνες για να καταφέρουμε να κάνουμε λίγο αυτό το θέμα να βγει πιο δυνατά προς τα έξω. Να βγει δυνατά προς τα έξω. Είναι σημαντικό κομμάτι, γιατί μην ξεχνάμε κάτι, ότι τα παιδιά αυτά κάποιος τα ζητάει. Δηλαδή, θύτες θα μπορούσαμε εν δυνάμει να είμαστε όλοι από εμάς. Εν αγνία μας ίσως, γιατί πολύ συχνά οι έρευνες δείχνουν ότι μπορεί να είναι παιδί ανήλικο και ο θύτης εντός εισαγωγικών δεν το γνωρίζει καν. Είναι πάρα πολύ δύσκολο σε αυτές, γιατί μια κοπέλα 16 χρονών είναι ένα παιδί. Ναι, ναι. Πολύ συχνά δεν γνωρίζουν ότι μιλάμε για ένα παιδί. Γιατί εν δυνάμει είμαστε όλοι θύτες σε αυτή την ιστορία. Ή εν δυνάμει αυτό το πράγμα μπορεί να το δούμε δίπλα μας και απλά το προσπερνάμε. Ναι, ακριβώς αυτή η εκστρατεία με τις υπογραφές και τα συγκεκριμένα μέτρα που πρέπει να γίνουν και να πάρθουν και σε ολόκληρο τον κόσμο αλλά και στην Ελλάδα. Η Ελλάδα νομίζω με νομοθεσία είναι πάρα πολύ καλά. Έτσι. Δεν υπάρχουν εκεί είναι το ιδιαίτερο. Τα ιδιαίτερα προβλήματα δεν είναι στο κομμάτι της νομοθεσίας. Έτσι, ναι, πάντα υπάρχουν τα κομμάτια για βελτίωση και ουσιαστικά όχι κομμάτια για βελτίωση. Αυτή η έρευνα που κάνει αυτή η εκστρατεία για κάθε χώρα δείχνει ποιοι είναι οι τομείς που οι χώρες έχουν δεσμευθεί, γιατί υπάρχουν κάποιες διρεκτίβες που έχουμε υπογράψει για πράγματα που θα κάνουμε και παρακολουθεί ουσιαστικά αυτή η έρευνα την πρόοδό μας. Δείχνει ότι υπάρχουν κομμάτια που απαιτείται βελτίωση. Αυτό ήταν μάλιστα και από εκεί προκύπτει ο ξενώνας, από αυτή την έρευνα, τα μέτρα πρόληψης βγαίνουν από όλο αυτό το κομμάτι. Και η παγκοσμιοποίηση, έτσι σε εισαγωγικά, αυτού του θέματος, δείχνει ότι και οι λεγόμενες προηγμένες βυτικές κοινωνίες δεν είναι έξω από τέτοια φαινόμενα. Δυστυχώς. Αυτό που αλλάζει είναι η χώρα προέλευσης. Αν μια χώρα είναι χώρα προέλευσης, χώρα μετάβασης ή χώρα προορισμού. Ενδέχεται να είναι και τα τρία. Δηλαδή να είναι η χώρα και τα δύο. Η χώρα από όπου ξεκινάει και η χώρα της, και να γίνεται και στην ίδια χώρα η εμπορία ή η χώρα σαν τη δικιά μας που ουσιαστικά είναι χώρα μετάβασης και χώρα προορισμού. Δηλαδή έρχονται από άλλες χώρες για να πάνε κάπου αλλού ή
έρχονται από άλλες χώρες θύματα για εκμετάλλευση εντός της Ελλάδας. Κυρία Καζάζογλου, να σας ευχηθούμε καλά κουράγια για αυτή την εκστρατεία, για το τι θα γίνει από εδώ και μετά. Εμείς να πούμε ότι αυτό το μικρόφωνο είναι στην διάθεσή σας και τον ερχόμενο Σεπτέμβρη και οποιαδήποτε πρωτοβουλία γύρω από αυτό το θέμα, γιατί πρέπει καταρχήν να αναγνωρίσουμε ότι είναι ένα ζήτημα υπαρκτό και ένα ζήτημα που θα μπορούσε ίσως κάποια στιγμή να απασχολήσει και τη δική μας οικογένεια. Εμείς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι μας δίνεται αυτή τη δυνατότητα, γιατί είναι το πρώτο βήμα για την ενημέρωση που ζητάμε. Και είναι πολύ σημαντικό το ότι αγκαλιάζεται αυτή την προσπάθεια και δίνεται αυτό τον πολύτιμο χρόνο για να μπορέσουμε να μιλήσουμε για το θέμα. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.